Μετά έχουμε ένα Corsair CX550M, το οποίο είναι bronze, όπως και εγώ στο LOL. Μετά έχουμε έναν HDD 1TB, τίποτα μηδαμινό. Η 1060 3GB όλος κόνιστη, φαίνεται κιόλας. Για CPU έχω τον Ryzen 5 1300 4 πυρήνες 8 threads. Η RAM είναι 2 σλοτάκια dual channel, δουλεύουνε 8GB κάθε μία, 16 συνολικά, για καλύτερες ταχύτητες. Η μητρική, η οποία βλέπετε ότι έχει αυτή την τσαχπινιά εδώ πέρα με τα λεντάκια και είναι μουρλιά, είναι ο λόγος ο οποίος δεν θέλω να την αλλάξω καθόλου, αλλά κάποια στιγμή θα χρειαστεί. Και λέγεται η μητρική Gigabyte AB350 Gaming 3 και είναι το Revision 1.0.